Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή παρέα, στο καφεδάκι. Κάνει πολύ κρύο σήμερα, γι' αυτό με βλέπετε και φοράω και ζακέτα από πάνω. Πουντιάσαμε. Λοιπόν, ζεστό καφεδάκι και ξεκινάμε. Τι θα κάνουμε σήμερα? Μου ζητήσατε πάρα πολύ. Είχαμε κάνει τα τυρλικάκια με το βελονάκι. Μου παραπονιόντουσαν όμως ότι δεν έχουμε κάνει τυρλικάκια με βελόνας. Οπότε πρέπει να ικανοποιήσουμε και αυτούς που ξέρουν μόνο βελόνες. Έτσι. Λοιπόν, τι κάναμε λοιπόν? Κάναμε αυτά. Φοβερό. Υπέροχο, και είναι με ίδιο πατρόν όπως είναι με το βελονάκι. Απλώς εμείς θα το κάνουμε με βελόνες. Τι κάνουμε? Λοιπόν, καταρχάς, πάμε να δούμε κάτω τι θα κάνουμε. Βάζουμε το ποδαράκι μας πάνω σε ένα χαρτάκι και παίρνουμε από το δαχτυλάκι μας, εγώ το έχω βάλει το πόδι μου γι' αυτό, από το δαχτυλάκι μας μέχρι τη φτερνούλα μας. Αυτό το κομμάτι. Βάζουμε λοιπόν στη βελονίτσα μας 10 πόντους. 10 πόντους. Θα το κάνουμε, έχουμε πει ότι το κάνουμε με ζέρσεϊ, έτσι, δηλαδή μια βελόνα καλή, μια βελόνα ανάποδη είναι. Με τον ίδιο λοιπόν τρόπο θα κάνουμε και το δείγμα μας. Βάζουμε λοιπόν, θα το ξυλώσουμε αυτό, 3, να σας καταλάβετε πώς θα μετρήσετε, 4, 5, 6, διπλό το νηματάκι μας, έτσι, 7, 8, ξέχασα τα μισά ή μου φαίνεται 9, 10, ναι, ξέχασα τα μισά. Λοιπόν, καταρχάς, είναι με το νήμα το χερκάι, πάρα πολύ ωραία χρώματα, καταπληκτικό νήμα, είναι αυτό, να το χερκάι, αυτό το νούμερο είναι το 7248 και το πλέκω με βελόνα νούμερο 5,5, όπως είχαμε κάνει τα άλλα με βελονάκι 5,5, δεν αλλάζει κάτι, έτσι. Λοιπόν, οπότε είπαμε, θα χρειαστούμε 2 νήματα, γιατί αυτό μου πήρε σχεδόν 1, περίσσεψε πάρα πολύ λίγο, οπότε θέλουμε 2 νήματα. Βέβαια, 2 νήματα φτάνουν για όλα τα μεγέθη. Αυτό το πατρόν που θα σας δείξω, μπορείτε να το κάνετε, όπως και το άλλο που σας είχα δείξει με το βελονάκι, μπορείτε να το κάνετε και για μωρά. Δηλαδή, ανάλογα με το πόσο είναι το ποδαράκι. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα δείγμα. Θα κάνουμε 10 σιρούλες και πιο λίγες, 6-7, με ζέρσεϊ. Λοιπόν, μία βελόνα δηλαδή καλή. Νάτι. Τώρα κάνουμε το δείγμα μας. Έτσι θα μου κάνετε πάντα. Δεν θέλω να μου ξεκινάτε ειδικά με βελόνες. Καλά, με βελονάκι εντάξει μπορούμε να μετρήσουμε. Με βελόνες χωρίς δείγμα δεν πάμε πουθενά. Έτσι. Δηλαδή θέλω αυτό το πράγμα να γίνει τελείως σαφές. Δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε χωρίς δείγμα. Δεν το γλιτώνουμε. Αλλιώς θα πάει χαμένο ό,τι φτιάχνουμε. Λοιπόν, δεύτερη σειρά ανάποδη. Αφού είπαμε ότι θα το κάνουμε με ζέρση, είπαμε μεταχειριζόμαστε πάντα την ίδια βελόνα και την ίδια πλέξη που θα φτιάξουμε. Είτε ζακέτα είναι αυτό, είτε παπούτσι, είτε σκουφί, είτε οτιδήποτε. Θα κάνουμε δείγμα πρώτα. Λοιπόν, θα κάνω εγώ 5-6 σιρούλες ζέρση, δηλαδή μια βελόνα καλή, μια βελόνα ανάποδη, και θα ανοίξω μετά να δούμε το δείγμα μας και να το μετρήσουμε πάνω στο πατρόν που έχουμε, στο δικό μου ποδαράκι. Λοιπόν, φτιάξαμε το δεκάρι μας, το δείγμα μας δηλαδή. Πάμε εδώ. Ένα δεκάρι. 2 δεκάρια. 3 δεκάρια. Και μας μένει και τόσο δούλη. Άρα είναι 10, 20, 30 πόντους, άντε να βάλουμε 32. Το βλέπετε πως το μετράμε? Αυτό είναι. Είναι δύσκολο? Δεν είναι δύσκολο. Και είναι σίγουρο το παπούτσι θα πέσει ακριβώς σε οποιοδήποτε νούμερο και να κάνετε. 1, 2, 3 και κάτι ψηλά. Εδώ. Βλέπετε? 32 πόντους. Οι 2 πόντοι είναι αυτοί που είναι ίσο με αυτό. 32 πόντους. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τώρα, αφού ξέρουμε, γιατί εδώ όντως είναι 32 οι πόντοι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τώρα 32 πόντους στη βελόνα μας και να ξεκινήσουμε το παπουτσάκι μας και είμαστε σίγουροι ότι θα βγει σωστό. Μετράμε πρώτα το πόδι μας, είπαμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Βάλαμε λοιπόν τους 32 πόντους και πάμε τώρα. Μία βελόνα ούγια και πλέκουμε. Μία βελόνα όλο καλή μέχρι το τέλος της σειράς και μία βελόνα όλο ανάποδη για να βγει
το ζέρσεϊ που είπαμε, έτσι, μία βελονίτσα όλο καλή, θα κάνουμε αυτή και μετά θα επιστρέψουμε με ανάποδη. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε την καλή και να κάνουμε παρέα και την ανάποδη. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά μας, πάμε στη δεύτερη, η οποία είναι ανάποδη. Ούλια και πλέκουμε όλους τους πόντους τώρα ανάποδους. Αυτή είναι η δεύτερη σειρά. Τι θέλω εγώ να μου κάνετε? Θέλω σύνολο να μου κάνετε 14 σειρές. Αυτή εδώ είναι η δεύτερη. Η τρίτη θα είναι καλή, η τέταρτη ανάποδη και έτσι πάει, έτσι, γιατί και πλέκουμε ζέρσεϊ. Οπότε αυτή είναι η δεύτερη σειρούλα μας και είναι ανάποδη. Θα μου κάνετε λοιπόν 14 σειρές εναλλαγή. Μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη και ανοίγω να κάνουμε το επάνω μέρος του παπουτσιού μας. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, 14 σειρούλες θα μου κάνετε. Λοιπόν, κάναμε τους 14 πόντους και πάμε τώρα να χωρίσουμε τους πόντους αυτούς που θα χρησιμοποιήσουμε για το λαστιχάκι μας από τους πόντους που είναι στο μπροστινό μέρος της παντοφλίτσας μας. Λοιπόν, τι κάνουμε? Κλείνουμε τους πρώτους 14 που θα τους χρειαστούμε μετά για να κάνουμε το λαστιχάκι εδώ. Λοιπόν, πάμε να τους κλείσουμε. Να το πιάσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Λοιπόν, νομίζω ότι χρειαζόμαστε να κλείσουμε άλλον ένα. Να δούμε, εδώ έχουμε 18. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Ωραία, είμαστε σωστοί. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Τι κάνω εγώ, γιατί πλέκω στον πίσω πόντο τώρα, θα μου πείτε, έτσι. Λοιπόν, γιατί εδώ, για να σας πω ένα μυστικό τώρα. Εδώ είχα κάνει μια σειρά παραπάνω και την ξύλωσα. Όταν λοιπόν ξυλώνουμε πάντα το πλεκτό μας με τις βελόνες, να το ξέρετε, την επόμενη, αφού πιάσουμε τους πόντους, την επόμενη βελόνα την πλέκουμε στον πίσω πόντο για να ξεστρίψουμε τους πόντους, γιατί όταν ξυλώνουμε οι πόντοι στρίβουνε. Οπότε για να ξεστρίψουμε τους πόντους πλέκουμε στον πίσω πόντο. Μη σας κάνει εντύπωση λοιπόν που με βλέπετε να κλείνω στον πίσω πόντο και να πλέκω στον πίσω πόντο αυτή τη βελόνα, γιατί είναι επειδή ξύλωσα στην προηγούμενη βελόνα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μυστικό. Όταν ξυλώνουμε, στην επόμενη βελόνα πλέκουμε από πίσω τον πόντο για να το ξεστρίψουμε. Γιατί θα σας φαίνεται περίεργο γιατί πλέκω στον πίσω και δεν πλέκω στον μπροστινό πόντο. Λοιπόν, αυτή τη βελόνα την πλέκω τώρα. Να, εδώ τώρα μου ήρθαν σωστοί οι πόντοι γιατί είχα ξυλώσει τη μισή βελονίτσα. Τώρα μου έρχονται μια χαρά οι πόντοι. Λοιπόν, και πλέκουμε τώρα τους 18, αφού κλείσαμε. Ευκαιρία ήταν από ένα λάθος να σας πω και ένα tips. Λοιπόν, εδώ τώρα πλέκουμε τους 18. Έχουμε μόνο 18. Τους 14 τους κλείσαμε. Πάει. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη βελόνα μας. Τώρα φτιάχνουμε το κουντεπιέ, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, πρώτη βελόνα. Πάμε. Γυρίζουμε και κάνουμε τη δεύτερη βελόνα.
Με αυτόν τον τρόπο, αφού τελειώσουμε τη δεύτερη τώρα, καλή και ανάποδη θα μου κάνετε σύνολο 14 σειρές. Αυτή είναι η δεύτερη μας σειρά. Μόνο με τους 18 πόντους θα μου κάνετε 14 σειρούλες, έτσι. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε τις 14 σειρούλες, ανοίγουμε για να ξαναβάλουμε τους πόντους που κλείσαμε, για να κάνουμε την από εκεί πλευρά από το τυρλικάκι μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει τώρα 2 σειρούλες. Να τις δούμε κιόλας. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα έχουμε κάνει 2 σειρούλες από το κουτεπιέ μας. Εγώ λοιπόν θέλω τώρα να μου κάνετε 14 σειρούλες για το επάνω μέρος του παπουτσιού μας. Είναι αυτό. Αυτό το κομμάτι. Έτσι. Εδώ. Λοιπόν, 14 σειρούλες και ανοίγω για να συνεχίσουμε να ξαναβάλουμε τους πόντους που κλείσαμε να κάνουμε το από εκεί κομμάτι. Λοιπόν, κάναμε και τις 14 σειρούλες του κουντεπιέ και τώρα πάμε να προσθέσουμε, ναι, τις 14 σειρές καλά λέω, και πάμε τώρα να προσθέσουμε τους 14 πόντους που είχαμε κόψει για εδώ, να τους ξαναβάλουμε για να κάνουμε την από εκεί μεριά του παπουτσιού μας. Πώς βάζουμε τους πόντους, θυμάσαστε, βάζουμε εδώ τη βελόνα μας, παίρνουμε τον πόντο και τον βάζουμε εδώ. 1. Ξαναμπαίνουμε ανάμεσα, βάζουμε τον πόντο. 2. Μπαίνουμε ανάμεσα. Το θυμάστε αυτά στην τεχνική. 3. Και έτσι πόντι είναι πλεγμένοι. Δεν είναι άπλεχτοι. 3. Ανάμεσα πάλι. Εδώ είναι διπλή πόντι και είναι λίγο αυτό. 4. Αλλά έτσι οι πόντοι μας μπαίνουν σωστοί και δεν ξεχυλώνουν. 4. Ανάμεσα πάλι. 5. Ανάμεσα πάλι. 6. Ανάμεσα πάλι. 7. Ανάμεσα πάλι. 8. Ας κουντήσω λίγο τη βελόνα μου. Ανάμεσα πάλι 9. 10. Αυτόν. Τους πιάσαμε και τους δύο, ναι. 10. 11. Είχαμε κάνει τις τεχνικές. 12. Πώς προσθέτουμε πόντους πλέκοντας. Μόνο που εδώ είναι διπλή η πόντη και πρέπει να προσέχουμε. Τους βάλαμε και τους δύο. Να τους ξαναβάλουμε αυτούς. Καλύτερα γιατί δεν πιαστήκαν και οι δύο. Εκεί. 12. 13. Οπ, και τους δύο. 13. Και άλλον έναν 14. Και τελειώσαμε. Και τώρα τους πλέκουμε τους πόντους κανονικά, γιατί οι πόντοι είναι πλεγμένοι πλέον. 14. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να τους πλέξουμε τώρα. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Αυτόν μας έπεσε. Να τον πιάσουμε, γιατί έχουμε περάσει τον έναν, ναι. Περάσουμε και τον άλλον, ναι. Εκεί. 10. 11. 12. 13. 14. Ωραία. Και πάμε τώρα
Μέχρι το τέλος είναι η πόντη μας η κανονική αυτή. Οπότε τώρα πάμε όλους τους πόντους μέχρι το τέλος και μου κάνετε άλλες 14 σειρούλες, έτσι. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη μας σειρά. Κοιτάξτε τι ώρα που βγαίνουν λοιπόν, τι το βλέπετε. Είναι πλεγμένη. Δεν βαριόμαστε να το κάνουμε αυτό. Έτσι, λοιπόν. Μου κάνετε 14 σειρούλες σύνολο πάλι, έτσι. Αυτή είναι η πρώτη μας σειρά. Κάναμε και τις άλλες 14 σειρούλες και είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε το παπουτσάκι μας. Λοιπόν, πάμε να το κλείσουμε. Περνάμε αυτό από πάνω. Λοιπόν, όλες αυτές οι τεχνικές που κάναμε εδώ στο τυρλικάκι μας υπάρχουν μέσα στο κανάλι, στη playlist. Υπάρχει μια ειδική κατηγορία, μαθήματα με βελόνες, όπου ξεκινάμε από το πώς περνάμε τους πόντους, τα πάντα, μέχρι πώς φτιάχνουμε μπλούζες. Όλα, έτσι. Λοιπόν, όσοι θέλετε να μάθετε κάποιες τεχνικές που δεν ξέρετε ή κάποιοι που θέλουν να μάθουν βελόνες και δεν ξέρουν μόνο βελονάκι. Λοιπόν, είναι ευκαιρία να μπείτε μέσα, να μου μάθετε και βελόνες. Είναι εντελώς άλλος κόσμος οι βελόνες και εντελώς άλλος κόσμος το βελονάκι. Ωραία λοιπόν είναι να ξέρουμε και τους δύο κόσμους και πολλές φορές να τους συνδυάζουμε κιόλας δηλαδή. Λοιπόν, όποιος θέλει ας μπει να τα δει τα μαθήματα, μπορεί να βρει κάτι που να τον ενδιαφέρει μέσα. Λοιπόν, εγώ εδώ μεταξύ συνεχίζω να κλείνω, έτσι. Και συνεχίζω να σας τρώω και τα αυτιά. Λοιπόν, σήμερα είχαμε ξεχάσει να πάρουμε καφέ και μέχρι να κάνω εγώ τις 14 πόντους πήγαινα Παναγιώτη στο σούπερ μάρκετ και πήρε καφεδάκι και είναι φρέσκος και μοσχοβολάει. Δεν ξέρω αν σας έρχεται μακρική μυρωδιά. Νάτος. Τώρα μόλις φτιάχτηκε. Λοιπόν, πάμε. Σήμερα έχει φοβερό κρύο. Εδώ στην Αθήνα δηλαδή την ώρα που ερχόμασταν είχε 4 βαθμούς, παιδιά. Βέβαια για τους βόρειους το 4 θα γελάνε, αλλά εμείς εδώ δεν είμαστε μαθημένοι και το 4 μας παγώνει. Λοιπόν, κοντεύουμε. Αν προσέξετε, ακολουθώ την ίδια τεχνική, ακριβώς το ίδιο σχέδιο που ακολουθούσα και με το βελονάκι, απλώς αυτό το κάνουμε με τις βελόνες, με μικρές διαφορές. Αλλιώς μοιάζουν πάρα πολύ, τα πατρόν δηλαδή, στην ουσία, είναι ίδια. Απλώς το ένα είναι με βελονάκι, το άλλο είναι με βελόνες. Ωραία, τελειώσαμε. Τι κάνουμε εδώ τώρα. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε, αλλά τι κάνουμε. Το ένα σκελάκι από τα δύο που έχουμε εδώ, το κόβουμε κοντούλι, γιατί δεν το θέλουμε. Το άλλο όμως, επειδή θα ράψουμε, θα σουρώσουμε, θα κάνουμε, θα δείξουμε, το θέλουμε λίγο μακριούτσικο. Καλά είναι εκεί. Λοιπόν, αυτά λοιπόν το μακρύ και το κοντούλι τα περνάμε από εδώ μέσα. Και τα δύο. Και τα σφίγγουμε. Λοιπόν, το σούρωμα θα το κάνουμε μετά. Πάμε τώρα να πιάσουμε πόντους εδώ για να κάνουμε το λαστιχάκι μας. Αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι το νήμα μας, το οποίο εγώ το πέταξα κάτω. Το πιάσα. Λοιπόν, εκεί. Και ερχόμαστε εδώ. Να στερεώσουμε λίγο αυτό πρώτα. Ας το στερεώσουμε. Λοιπόν, στάσου να το βάλουμε μέσα, να το στερεώσουμε να φύγει από τα πόδια μας. Να μην το έχουμε. Εκεί. Ήρθανε βελόνες με πιο μεγάλη σιλικόνη, παιδιά. Ωραία. Λοιπόν. Και
Και πάμε να πιάσουμε τους πόντους μας τώρα. Εδώ. Λοιπόν, από πάνω, πάνω, εδώ το κρατάμε και περνάμε τους πόντους έναν προσεκτικά. Από πάνω το βλέπετε που περνάω. Αυτό λοιπόν σαν τεχνική υπάρχει και μέσα στα μαθήματα. Πώς πιάνουμε τους πόντους για τον ντεκολτέ, για το βε, για όλα. Τώρα εδώ τους χρησιμοποιούμε για να πιάσουμε τους πόντους στο τυρλικάκι μας. Λοιπόν, σε ένα πόντο μέσα, πλέκοντας, βλέπετε πώς το πιάνω. Βάζω το βελόνα μου, το περνάω και το πλέκω. Οπότε δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Εδώ, στον επόμενο. Το μπλέκω. Στον επόμενο. Από εδώ λοιπόν θα έχουμε τώρα πόσους πόντους? 14 φυσιολογικά. Αφού έχουμε κλείσει 14 θα έχουμε. Και 14 θα έχουμε και από την άλλη. Και πιάνουμε συν τους μπροστινούς μας. Λοιπόν. Εκεί, να το πιάσουμε καλά. Το πιάσαμε όλο τον πόντο. Εκεί. Θα κοιτάμε να πιάνουμε όλο τον πόντο. Καλά. Αυτόν. Το βλέπετε? Εκεί. Βγήκε. Προσεκτικά τον βγάζουμε. Εκεί. Λοιπόν, πάμε στον άλλο. Τον βγάλαμε. Όχι, μας βγήκε ο ένας ή και οι δύο. Όχι, ας το ξαναπιάσουμε για να μας βγουν και τα δύο. Επειδή είναι διπλό το νήμα, πρέπει να προσέχουμε να βγάζουμε και τα δύο. Εκεί τώρα βγήκε. Λοιπόν, και εδώ. Προσεκτικά θέλω, Βγήκε. Βγήκανε. Ωραία. Εδώ, στο κέντρο. Και πάμε τώρα. Στο μπροστινό το μέρος. Και πιάνουμε τους πόντους από τις σειρές. Εκεί. Ωραία. Και τώρα πάμε να πιάσουμε και τους 14 της άλλης πλευράς με τον ίδιο τρόπο όπως προηγουμένως. Έτσι. Πολύ προσεκτικά θέλω. Μέχρι να φτάσουμε στην άλλη μεριά. Τους πιάσαμε τους πόντους μας. Έχουμε 14 και 14, 28 και 6 κεντρική 34 είναι εδώ. Βγήκανε ζυγοί και καλύτερα γιατί 34 μου βγήκαν και εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα κανονικότατα λαστιχάκι. Δηλαδή, ένα πόντο καλό. Στην πρώτη σειρά πιάνουμε και την ούγια. Έναν ανάποδο. Ένα πόντο καλό. Ένα πόντο ανάποδο. Κανονικό λαστιχάκι. Ένα πόντο καλό. Ένα πόντο ανάποδο. Ένα πόντο καλό. Ένα πόντο ανάποδο μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα με το λαστιχάκι μας για 14 σειρούλες και τα τερλικάκια μας είναι έτοιμα. Λοιπόν, 14 σειρούλες λαστιχάκι, ανοίγω να το κλείσουμε, έτσι, και να το συναρμολογήσουμε. Θα μου κάνετε 14 σειρούλες. Τελειώσαμε λοιπόν και τις 14 σειρούλες στο λαστιχάκι και πάμε να το κλείσουμε. Και τελείωσαν τα τερλικάκια μας. Λοιπόν, αυτό από πάνω, όπως έχουμε μάθει. Εκεί. Πλέκουμε και περνάμε τον προηγούμενο από πάνω. Λοιπόν, κλείστε με όλη τη σειρούλα και ανοίγω να τα στερεώσουμε όλα τα κλωστάκια και να αφήσουμε μόνο τη μακριά κλωστούλα που έχουμε αφήσει μπροστά για να το ράψουμε και να το σουρώσουμε, έτσι.
Λοιπόν, κλείστε μου όλη τη σιρούλα από πάνω. Το κλείσαμε και τελειώσαμε. Λοιπόν, το κόβουμε. Το περνάμε από μέσα. Τι θα μου κάνετε τώρα? Θα μου στερεώσετε τα πάντα εκτός από εδώ. Δηλαδή, εδώ. Πάμε εδώ, περνάμε από μέσα. Το περνάμε από μέσα. Και το στερεώνουμε λίγο παντού. Οπ. Πέρασε το ένα, το άλλο δεν μας πέρασε. Να το περάσουμε και το άλλο. Ωραία. Είναι δίπλο και με βασανίζει λίγο, αλλά τι να κάνουμε για να γίνουν τα τυλικάκια μας ζεστούλια και χοντρούλια. Γιατί άμα τα κάνουμε νιανιά, δεν θα ζεσταίνει το ποδαράκι μας. Ωραία. Πάμε και λίγο πιο εκεί. Και είμαστε εντάξει. Το κόβουμε. Πάει αυτό. Πάμε εδώ. Και κάνουμε το ίδιο. Περνάμε ένα εδώ. Ένα εδώ. Ίσα ίσα να μην μας φαίνεται, να είναι όμορφα. Και να μας ενοχλεί κιόλας. Ωραία. Εκεί. Και το κόβουμε κι αυτό. Λοιπόν, τα τελειώσαμε. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας. Εκεί. Και ερχόμαστε εδώ. Και τι κάνουμε? Περνάμε τη βελονίτσα μας ένα παρά ένα. Δηλαδή εδώ την περνάμε, αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και ξαναπερνάμε. Δηλαδή δεν το περνάμε δίπλα-δίπλα. Αφήνουμε αυτό και περνάμε εδώ. Ένα παρά ένα πόντο. Αφήνουμε αυτόν, περνάμε εδώ. Τώρα μα πάμε και ένα πιο εκεί, ένα πιο εδώ, δεν χάθηκε ο κόσμος. Αλλά δεν θα τα πάμε δίπλα-δίπλα. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ. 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 Σφίγγουμε εδώ μεταξύ κιόλας, βλέπετε. Λοιπόν, αυτή είναι η καλή. Από εδώ θα το γράψουμε έτσι κι αλλιώς. Πάμε να σφίξουμε καλά. Εκεί. Και συνεχίζουμε. Ας πάμε εδώ. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Πάμε και στο τέλος. Λοιπόν, τώρα τι θέλω? Να μου το σφίξετε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά όμως όταν λέμε έτσι. Όχι να σπάσει κλωστή φυσικά. Σφίγγουμε. Το είδατε πως έκλεισε τελείως? Εκεί. Και άλλη μια. Να είμαστε σίγουροι ότι το σφίξαμε καλά. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε τώρα από την ανάποδη μεριά. Πιάνουμε το παπουτσάκι μας έτσι. Και αρχίζουμε να ράβουμε από κάτω. Ένα με ένα. Έτσι κι αλλιώς. Εκεί. Ένα από εδώ, ένα από εκεί. Ένα από εδώ, ένα από εκεί.
μέχρι το τέλος. Πάμε λοιπόν τώρα να ράψουμε το πίσω. Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Μαζί με το λάστιχο. Όλο. Αυτό είναι όλο. Δεν έχει τίποτα το παπουτσάκι μας. Λοιπόν, μέχρι επάνω θα μου το ράψετε. Λοιπόν, το τελειώσαμε, το στερεώσαμε, το κόψαμε. Πάμε να το γυρίσουμε τώρα από την καλή. Λοιπόν, το παπουτσάκι μας είναι έτοιμο. Να το. Να τα και τα δύο. Να το βάλουμε. Δίπλα και τα δύο. Αυτά είναι, 1 λεπτό να το φτιάξουμε. Να τα παπουτσάκια μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να τους κάνουμε από κάτω τη γομοποίηση για να μην γλιστράνε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να τα γυρίσουμε κάτω. Όπως είναι εδώ, υπάρχει ένα ειδικό υλικό, το οποίο είναι σαν γόμα, όταν στεγνώσει δεν γλιστράει καθόλου. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα? Θα πάμε εδώ και θα βάλουμε εδώ μία σειρούλα, καλά, στο κέντρο. Άμα θέλουμε βάζουμε και άλλη μία σειρούλα στην από εδώ πλευρά και άλλη μία σειρούλα στην από εκεί πλευρά. Έτσι λοιπόν τώρα το παπουτσάκι μας, μόλις στεγνώσει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει περίπτωση να γλιστράει. Λοιπόν, πάμε. Το ίδιο και εδώ. Εδώ. Είναι ρευστό και μετά γίνεται γόμα. Εδώ. Και εδώ. Καλά να το πιάσουμε από τη γωνίτσα. Λοιπόν, και τα αφήνουμε να στεγνώσουν τώρα. 3-4 ωρίτσες θέλει και γίνεται τελείως γόμα. Οπότε μετά δεν γλιστρά τα παπουτσάκια μας με τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, τα ανοίγω να ράψουμε τα μπροστινά τα πετσάκια. Παντοφλάκια μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε τι ωραία που βγήκανε. Τέλεια τυρλικάκια. Τους έραψα και τα 2 σηματάκια. Handmade εδώ. Δεν είναι τίποτα, 4 τρυπούλες είναι. Τις έραψα. Δεν είναι πολύ όμορφα. Και ζεστά. Να τα δούμε και από κάτω. Κοιτάξτε τώρα που τελείωσε η γομοποίηση. Δεν μετακινείται τίποτα, βλέπετε. Είναι, δηλαδή, όπου και να τα βάλεις, δεν κουνιούνται. Είναι τέλεια λύση για όλα τα τυρλικάκια. Η γομοποίηση αυτή που κάνουμε. Λοιπόν, αυτά είναι με τις βελόνες, επειδή μου το ζητήσατε. Είναι με το νήμα αυτό είπαμε, θα χρειαστείτε 2 για όλα τα μεγέθη. Εκτός αν είναι πολύ παιδικό, αλλά θα χρειαστείτε 1. Για όλα τα άλλα μεγέθη το 1 δεν φτάνει με τίποτα. Έτσι, λοιπόν, πάει αυτό. Αυτό μου το είχατε ζητήσει εσείς. Εμείς που ξέρουμε βελόνες μόνο, δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε τυρλικάκια. Έκανα λοιπόν το ίδιο πατρόν που είχαμε κάνει με το βελονάκι, που ήταν αυτά. Αυτά εδώ. Τα κάναμε ακριβώς το ίδιο πατρόν με τις βελόνες. Αυτά βγήκαν λίγο, βέβαια εντάξει, αυτό μπορούμε να το ψηλώσουμε όσο θέλουμε, είπαμε έτσι. Μπορούμε να το πάμε και εκεί. Όσο θέλουμε, κάνουμε λαστιχάκι από πάνω με το βελονάκι. Λοιπόν, αυτά τα ψήλωσα λίγο περισσότερο. Μπορούμε, αυτά γίνονται πιο στιβαρά, αυτά γίνονται πιο αφράτα με τη βελόνα, έτσι. Αυτή είναι η διαφορά τους. Το μήκος είναι ακριβώς ίδιο γιατί είναι στο δικό μου το πόδι. Επόμενο. Το βελονάκι δεν αλλάζει, δηλαδή 5,5 βελονάκι και 5,5 βελόνες. Τα νήματα που χρησιμοποιούμε δεν αλλάζουν, απλώς επιλέγουμε τον τρόπο που θέλουμε να τα φτιάξουμε. Το πατρόν, εάν κάποιοι είδανε και το βίντεο με το βελονάκι και το βίντεο με τις βελόνες, το πατρόν δεν αλλάζει, είναι παρόμοιο. Δηλαδή ξεκινάμε από τον πάτο, κάνουμε το κουτεπιέ, ξαναπάμε στον πάτο, μετά εδώ πέρα πιάνουμε γύρω-γύρω με το βελονάκι και εδώ πιάνουμε πόντους και κάνουμε το λαστιχάκι με τις βελόνες. Δεν αλλάζει κάτι, είναι και τα δύο πανεύκολα. Διαλέγετε και παίρνετε. Λοιπόν, και τα χρώματα που διαλέξαμε είναι πάρα πολύ ωραία και αυτό το πορτοκάλι είναι πολύ ωραίο, αλλά και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Έτσι. Λοιπόν, αυτά. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τώρα τι θα κάνετε.
Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις. Και κάτι άλλο, όποιος με ρωτήσει για τη ζακέτα, την έχουμε φτιάξει μαζί, υπάρχει στο κανάλι και είναι τα εξάγωνα. Η εξάγωνη ζακέτα, γιατί συνήθως με ρωτάτε μετά στα σχόλια. Λοιπόν, αυτή η ζακέτα υπάρχει στο κανάλι. Τη φόρεσα σήμερα, παρόλο που είναι δείγμα, τη φόρεσα γιατί κρυώνω, έχει 4 βαθμούς έξω. Λοιπόν, πάμε! Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για όλα τα υλικά όπως και το kit, γιατί σε κάθε ένα από τα παπουτσάκια υπάρχει το kit το δικό του, το οποίο θα περιέχει τα 2 νήματα και τα δερματάκια μπροστά. Υπάρχει στο site μας pleximoraψιμοκέντημα.gr. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.